Γεια σας αγαπητή μου, ονομάζομαι Αμάντα και είμαι κλινική ψυχολόγος με ειδικότητα στην Inside Psychology. Μια ειδικότητα η οποία δεν είναι γνωστή στη χώρα μας, αλλά και σε αρκετές χώρες των Βαλκανίων επίσης δεν είναι γνωστή. Για να ρίξω μια ματιά στις τάσεις των σημερινών ενεργειών και ανάλογα με το τι είδους ενέργειες θα μας αποκαλυφθούν, θα πάρει και το βίντεο τον αντίστοιχο τίτλο. Εδώ θα ήθελα να υπενθυμίσω πως οι ενέργειες είναι γενικές, αφορούν το σύνολο. Εσείς μπορείτε να κρατήσετε ό,τι σας ταιριάξει και αν σας ταιριάξει. Επιπλέον στο καρφιτσωμένο σχόλιο καθώς και στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε το email μου και το facebook μου. Η ενέργεια πάντα μεταβάλλεται. Τίποτα ποτέ δεν μένει στάσιμο και ας φαίνεται στάσιμο. Με άλλα λόγια, αν κάποιοι από εσάς θελήσετε να δείτε και αρκετά παλιότερα βίντεο μου, πιθανότατα να εκπλαγείτε αν θεωρήσατε ότι σας τέριαξαν τη συγκεκριμένη στιγμή που τα είδατε. Και αυτό γιατί? Γιατί η ενέργεια πάντα κάνει κύκλους. Εν τω μεταξύ, θα ήθελα να ενημερώσω και για τους κανόνες του καναλιού μου. Υβριστικά σχόλια, σαρκαστικά σχόλια, τοξικά σχόλια δεν θα επιτρέπονται. Όσοι θα σχολιάζουν με αυτόν τον τρόπο θα μπαίνουν σε απόκρυψη, που σημαίνει πως θα μπορούν να βλέπουν τα βίντεο, αλλά δεν θα έχουν δικαίωμα σχολιασμού. Λοιπόν αγαπητή μου, πω. Είμαστε έτοιμοι αγαπητή μου να ξεκινήσουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αποκτήστε την προσευχή των 67 ημερών που δεν υπάρχει πουθενά αλλού σε ολόκληρο τον πλανήτη και θα τρίβετε τα μάτια σας από τις θαυμαστές ευλογίες που θα βιώσετε. Η προσευχή αυτή είναι θαυμαστά μοναδική. Δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο. Βοηθά και επιδιορθώνει όλα τα ζητήματα της ζωής. Αισθηματικά, οικονομικά, θέματα υγείας, οικογενειακά θέματα, θέματα φιλίας, θέματα συναδελφικότητας κλπ. Αχ, βρε παιδιά μου, να ξέρατε τι αφθονία σας περιμένει. Ίσως κάποιοι δουλεύετε ήδη σκληρά για αυτήν εδώ την αφθονία. Βλέπετε εδώ μια εικόνα χίλιες λέξεις, όλα τα καλούδια. Αλλά όχι μόνο σε αγαθά και σε οικονομικά. Πάρα πολύ θέλετε να στραφείτε προς την κατεύθυνση να αναπτυχθείτε λοιπόν οικονομικά. Και πάρα πολύ καλά θα κάνετε. Εν τω μεταξύ αυτή εδώ η ενέργεια σας δίνει το ok, το πράσινο φως, ότι κοίταξε να δεις, αφοσιώσου εσύ, δούλεψε εντός εισαγωγικών όπως εσύ νομίζεις πως είναι καλύτερο για σένα, γιατί θα αποζημιωθείς, θα ανταμυφθείς όλα τα καλούδια. Κοιτάξτε εδώ πεταλουδίτσες, όλα τα καλούδια σε όλα τα επίπεδα αυθονία, όχι μόνο οικονομική, αυθονία γενικότερα, αυθονία συναισθημάτων, καλής ποιότητας σχέσης κτλ. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της γης, Σταύρος, Παρθένος, εγώ ο καιρός. Το 11 είναι διπλό νούμερο που σημαίνει πως είναι αγγελικό νούμερο, το οποίο μπορεί να συμβολίζει επίσης 11 μέρες, 11 μήνες, 11 εβδομάδες, 11 χρόνια ίσως για κάποιους από εσάς. Επίσης μπορεί να συμβολίζεται εδώ το 10ο γράμμα της αλφαβήτου, καθώς επίσης μπορεί να μιλάμε εδώ και για αριθμό κατοικίας ή αριθμό εργασίας, οδό στάδε αριθμός 11. Λοιπόν, χάρμα οφθαλμών παιδιά μου, μπράβο σας. Τι θέλετε όμως να κάνετε εσείς γι' αυτό? Πρέπει να φύγετε, να πάτε κάπου αλλού, να φύγετε κύριε να πάτε αλλού που έλεγε εκείνη η διαφήμιση. Πρέπει να αφήσετε ένα συγκεκριμένο χώρο και να μετακομίσετε κάπου αλλού. Ή αν όχι να τον αφήσετε, μήπως τυχόν χρειάζεται να τον ανακαινήσετε. Μπορεί να είναι και επαγγελματική στέγη, μπορεί όμως να μιλάμε και για οικία, για σπίτι δηλαδή, ή για μαγαζί. Πάντως, από ό,τι διαφαίνεται εδώ, εσείς για να φτάσετε στο σημείο αυτό που λαχταράτε, πρέπει να κάνετε κάποιες μεταβολές όσον αφορά ή το σπίτι σας ή το μαγαζί σας ή το γραφείο σας ή οποιαδήποτε επιχείρηση κι αν έχετε. Και παιδιά μου, θα το πετύχετε αγαπητοί μου. Εδώ συμβολίζονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος. Το 24 μπορείτε να το αξιολογήσετε εσείς σύμφωνα με ό,τι σας είπα και για το 11.
Μα αγαπητή μου, κοιτάξτε εδώ κινητήρια δύναμη που έχετε μαζί σας. Έχετε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, ο οποίος αντιπροσωπεύει το πρώτο τσάκρα, το τσάκρα των εξωτερικών γεννητικών οργάνων. Και στο κάτω-κάτω μην ξεχνάμε ότι είμαστε πλάσματα τα οποία έχουμε γενετήσει εις ορμές. Αυτός είναι ο προορισμός μας, να αναπαραχθούμε. Αλλά παράλληλα η σεξουαλική ορμή μας δίνει φτερά. Νομίζω καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά τι θέλω να πω. Μας δίνει φτερά λοιπόν και μπορούμε να φτάσουμε σε πολύ υψηλά επίπεδα εξέλιξης. Αυτό λοιπόν εδώ θέλει να σας πει ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, ότι κοίταξε να δεις, βάλε μπρος εσύ την ενέργειά σου, μη μασάς τίποτα και εγώ σε στηρίζω, με όλη μου τη δύναμη. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης. Το 35 μπορεί να το αξιολογήσετε εσείς. Εν τω μεταξύ, ίσως κάποια από εσάς να έχετε κάποια θεματάκια όσον αφορά τα εξωτερικά γεννητικά όργανα. Ξέρουμε πολύ καλά ποια είναι, δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. Είτε είστε κύριοι, είτε είστε κυρίες. Λοιπόν, αγαπητοί μου, ένα ταξίδι, μια μετακίνηση θα παίξει ρόλο σε όλα αυτά που εσείς θέλετε ή να πράξετε ή να προχωρήσετε ή να εξελίξετε. Και μάλιστα από ό,τι δείχνει εδώ ως ενέργεια αυτή η κάρτα, θα ταξιδέψετε βράδυ για κάποιους από εσάς. Δεν θα είναι δηλαδή μέρα μεσημέρι και ή πιθανότατα να έρθει κάποιο δημόσιο μεταφορικό μέσο να σας πάρει και να σας πάει εκεί που είναι να πάτε, ή πιθανότατα να έρθει κάποιο γνωστό σας άτομο να σας παραλάβει. Ο καθένας από εσάς γνωρίζει καλύτερα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος, το 2 το αξιολογείτε εσείς, αγαπητοί μου. Βρε παιδιά μου, κοιτάξτε εδώ. Έχουμε τον Αρχάγγελο Ραφαήλ που αντιπροσωπεύει το τσάκρα της καρδούλας. Με την καρδιά σου να τα κάνεις όλα αυτά. Μην αγχώνεσαι το τι θα γίνει και πώς. Ξέρεις ότι πρέπει να κάνεις κάποια βήματα. Έννοια σου και έχω και το φιλαράκι μου εδώ, το Μιχαήλ, που θα σου δώσει όλη την κινητήρια δύναμη που χρειάζεσαι. Αλλά παρόλα αυτά, την καρδιά σου να ακούς. Μην ακούς κανέναν άλλον, την δικιά σου καρδιά θα ακούς. Εν τω μεταξύ, πιθανότατα κάποια από εσάς να έχετε κάποια προβλήματα με την καρδούλα σας, ίσως κάποιες αριθμίες, ίσως κάποιο άλλο πρόβλημα που αφορά κάποιες επεμβατικές τεχνικές. Ο καθένας από εσάς μπορεί να γνωρίζει καλύτερα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος, το 38 το αξιολογείτε εσείς, αγαπητοί μου. Ναι. Ενώ ξέρετε στην πραγματικότητα τι θέλετε να κάνετε, δεν παίρνετε απόφαση κάποια από εσάς, έτσι. Καλά, απόλυτα κατανοητό, δεν είναι δυνατόν όλα κατευθείαν να γίνονται έτσι. Είναι και ο τρόπος που μας μεγαλώνουν, ειδικά στα Βαλκάνια και ειδικά στην Ελλάδα δεν μας ενθαρρύνουν να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Το ξέρουμε ότι ως κοινωνία δεν είμαστε ακόμα αρκετά προηγμένοι. Κουβαλάμε πάρα πολλές πεπιθήσεις παλαιών μυαλών, να το θέσω έτσι. Οπότε λοιπόν και εσείς βρίσκεστε σε αυτή τη θέση. Τι να κάνω, τι απόφαση να πάρω, να πάω από εδώ, να πάω από εκεί, να το κάνω το ταξίδι, να μην το κάνω το ταξίδι. Αν κάποιος αφορά ταξίδι, τι να κάνω. Όμως το κόκκινο συμβολίζει πως θα συμβεί σύντομα κάτι, άρα λοιπόν θα πάρετε απόφαση σύντομα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρύος, γλαιοντοξότης, το 8 το αξιολογείτε εσείς. Βρε παιδιά μου, κοιτάξτε τι ικανότητες έχετε αν θελήσετε. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορείτε να καταφέρετε. Θέλω να το βάλετε αυτό καλά στο μυαλουδάκι σας. Ναι, οκ, άνθρωποι είμαστε, αμφιβάλλουμε κάποιες φορές. Κάποιες φορές χάνουμε το κουράγιο μας, χάνουμε τη δύναμή μας, αλλά στην πραγματικότητα, αν δώσουμε την εντολή στο μυαλό μας, τίποτα δεν είναι ανέφικτο, μα τίποτα. Λοιπόν, εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού και ζώδια της φωτιάς. Ζώδια του νερού είναι καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς και ζώδια της φωτιάς είναι κρυός, λεοντοξότης. Το 53 μπορείτε να το αξιολογήσετε εσείς. Αν τολμήσετε λοιπόν, κοιτάξτε που θα φτάσετε παιδιά. Αυτό έχει άμεση συνάρτηση με αυτήν εδώ την κάρτα.
Παιδιά μου, όχι μόνο θα πετύχετε στόχους οικονομικούς, επαγγελματικούς, όπως θέλετε εσείς βαφτίστε το, θα τρίβετε τα μάτια σας, παιδιά, γιατί θα λέτε «Μα καλά, τόσο καιρό που δεν τολμούσα, αυτό είναι που έχανα». Όλη αυτή εδώ την τεράστια χαρά και την τεράστια ευλογία που νιώθω τώρα. Μα γιατί δεν τα αποφάσισα 20 χρόνια νωρίτερα, ένα παράδειγμα. Αλλά βέβαια, όπως είπαμε, δεν είμαστε τέλεια όντα και ανασφαλείς είμαστε και δεν παίρνουμε και αποφάσεις εύκολα κτλ. Κτλ. Κι όμως, παιδιά μου, είναι στο χέρι σας να κατακτήσετε αυτό εδώ. Εδώ μάλιστα μας συμβολίζεται το Άγιο Πνεύμα, αγαπητοί μου, με ένα τεράστιο ουράνιο τόξο. Λοιπόν, κατακτάτε την κορφή του Everest. Έτσι, αγαπητοί μου, λοιπόν, θαύμα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμο, ζυγό, σιδροχώος, του 34 το αξιολογείτε εσείς. Αχ, βρε παιδιά μου, πάλι ευλογίες, ευλογίες. Έχουμε δύο αρχαγγέλους εδώ, οι οποίοι πραγματικά θα σας δώσουν την όθηση που χρειάζεστε για όποιο ζήτημα επιθυμεί ο καθένας σας. Για πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλο τις πληροφορίες θα μας αποκαλυφθούν, ρε παιδιά, αστέρι. Πραγματοποίηση των ευχών σας, παιδιά μου. Αυτό συμβολίζει το αστέρι. Πραγματοποιούνται οι ευχές σας, βρε σεις. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμο, ζυγό, σιδροχώος, το 2 το αξιολογείτε εσείς. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω, ξεκάθαρα πράγματα. Αστέρι. Ίσως κάποιοι να αρέσκεστε να κοιτάτε τον ουρανό το βράδυ, να χαζεύετε τα αστέρια. Μήπως τυχόν και κάποιοι από εσάς έχετε πετύχει και πεφταστέρι που λέμε. Και εκείνη την ώρα λέτε, αχ, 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 έπεσε ένα αστέρι, να κάνω μια ευχή. Η ευχή που κάνατε έννοια σας και θα πραγματοποιηθεί. Λοιπόν, αγαπητοί μου, για πάμε παρακάτω, να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας αποκαλυφθούν. Μισό λεπτό, παρακαλώ. Για να δούμε εδώ. Οπα, εδώ είμαστε. Αχ, βρε παιδιά μου, γυρνάει ο τροχός για εσάς, βρε εσείς. Γυρνάει ο τροχός. Είναι η παροιμία που λέμε, θα γυρίσει ο τροχός. Να μην τη συνεχίσω γιατί λέμε και κάτι άλλο παράλληλα. Ας μείνουμε στο θα γυρίσει ο τροχός. Λοιπόν, ταξίδια, φαντασία, επανασύνδεση, διαπραγματεύσεις. Ίσως λοιπόν για κάποιους από εσάς το ταξίδι αυτό να αφορά κάποια επανένωση, κάποια επανασύνδεση. Να πρόκειται δηλαδή και για ερωτικό ζήτημα. Λοιπόν, ο καθένας από εσάς μπορεί να αξιολογήσει αυτό. Εδώ κρατήστε το 5, αγαπητοί μου. Πάρα πολύ ωραία. Πάντως το ταξίδι το έχουμε σιγουράκι. Για πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας εμφανιστούν. Ήθελες να βγεις. Παιδιά μου, κοιτάξτε εδώ τι αποφάσεις βρε δυνατές, βρε δεν θα αφήσετε ούτε μύγα στο σπαθί σας που λέμε. Θα γίνετε ορμητικοί, εγώ το στόχο μου θα τον πετύχω πάση θυσία. Εγώ το μπαλάκι θα το βάλω μέσα στην τρύπα, γιατί εδώ μας συμβολίζεται μια γυναίκα η οποία παίζει γκολφ. Εγώ είμαι αποφασισμένη, βέβαια δεν αφορά μόνο γυναίκες, αυτό που αναφέρουμε τώρα, απλά μας παρουσιάζεται μια γυναικεία φιγούρα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της γης, Σταύρος, Παρθένος, Εγώκερος, το 11, αγγελικό νούμερο, παιδιά, κοιτάξτε. 11 και 11, τι άλλο θέτε, πείτε μου. Το 11 λοιπόν το αξιολογείτε εσείς. Πάρα πολύ ωραία, τι όμορφα πράγματα. Για πάμε και παρακάτω, να δούμε τι άλλο τις πληροφορίες και τις πήραμε. Δεν ήρθε η ώρα λοιπόν να απαλλαγείτε από αρνητικές σκέψεις. Και ποιες είναι οι αρνητικές σκέψεις? Αυτό εδώ. Μπα. Δεν μπορώ να αποφασίσω. Μπα. Δεν θα πετύχει. Μπα. Ό,τι και αν κάνω μάλλον εδώ στα αυγά μου θα κάτσω. Δεν νομίζετε ότι ήρθε η ώρα λοιπόν να αλλάξετε λίγο το σκεπτικό σας? Σας παρακαλώ πολύ λοιπόν, αποβάλλετε τον αρνητισμό από τη σκέψη σας. Εντάξει, εδώ αντιπροσωπεύεται συγκεκριμένα το ζώδιο του Σκορπιού και θα το βάλω αυτό εδώ γιατί εδώ ανήκει. Εδώ ακριβώς ανήκει. Έτσι λιγάκι εδώ για να το βλέπετε και καλύτερα. Ωραία, κάπως έτσι να τα τακτοποιήσουμε. Λοιπόν,
Εδώ το αφήνω. Μια στιγμή να βάλω και το αστεράκι μας εδώ. Ωραία. Για πάμε, αγαπητοί μου, παρακάτω να δούμε τι άλλο είδους πληροφορίες θα μας εμφανιστούν. Για να δούμε λοιπόν. Αχ βρε παιδιά μου, να ξέρατε τι δυνάμεις έχουμε. Ποιος όμως μας επιτρέπει να τις εκφράζουμε? Για κοινωνικούς λόγους δεν μας επιτρέπει κανείς. Ναι παιδιά μου, ναι. Δεν θέλετε άλλο να είστε με σταυρωμένα χέρια. Ξέρετε ότι πια ήρθε η ώρα να περάσετε στη δράση. Αυτό έχει να κάνει με αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να κάθομαι με σταυρωμένα χέρια. Μήπως κάποιοι από εσάς εντωμεταξύ έχετε κάποιο δικό σας άτομο το οποίο για κάποιο λόγο είναι υποκράτηση, δηλαδή είναι στη φυλακή. Αλλά αυτή εδώ η ενέργεια ως βάση αντιπροσωπεύει ότι κάθομαι με σταυρωμένα χέρια, ότι εγώ ίδιος δηλαδή φυλακίζω τον εαυτό μου και δεν περνάω στην πράξη. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό πρέπει να κάνω, να περάσω στην πράξη. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού, καρκίνο, σκορπιός, ιχθύς, το 29 το αξιολογείτε εσείς, αγαπητοί μου. Οπότε λοιπόν το αφήνω αυτό εδώ, γιατί είναι ακριβώς σε τέριασμα με αυτήν εδώ την ορμητικότητα που είδαμε. Για πάμε παρακάτω, αγαπητοί μου, να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας εμφανιστούν. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Εδώ είμαστε. Παιδιά μου, να ξέρατε πόση ανώτερη δύναμη θα σας τακτοποιήσει όλα τα πάντα. Έχουμε δύο αρχαγγέλους εδώ, έχουμε το Μιχαλάκι μας και το Ραφαήλο μας. Τι λέμε τώρα? Λοιπόν, όλα θα μπουν στη θέση που πρέπει, αγαπητοί μου. Όταν εσείς νιώσετε πως πραγματικά είναι η κατάλληλη στιγμή, μην περιμένετε να έρθει η κατάλληλη στιγμή. Ακούστε τη διέστησή σας. Η κατάλληλη στιγμή, αν την περιμένουμε, μπορεί να μην έρθει και ποτέ. Εμείς τη δημιουργούμε την κατάλληλη στιγμή, αγαπητοί μου. Λοιπόν, πράξτε. Ακούστε τη διέστησή σας και πράξτε. Και πάμε και στους πολύ αγαπημένους μας να δούμε τι έχουν να μας πούν. Πολύ αγαπημένοι μας, μιλήστε μας, ευχαριστούμε παιδιά. Ό,τι είναι να συμβεί, θα συμβεί στο κοντινό μέλλον. Όταν λέμε κοντινό μέλλον, τρίμηνο μέχρι εξάμηνο, να σας το βάλω εγώ. Λοιπόν, παιδιά μου, θα συμβεί κάτι πολύ σημαντικό για εσάς που θα είναι σαν να πραγματοποιείτε η ευχή που θέλετε ή οι ευχές που θέλετε. Δεν θα αργήσει λοιπόν να συμβεί αυτό. Πω, τι ωραία! Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς, αγαπητοί μου. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να σηκώσετε μανίκια, γιατί σύν Αθηνά και χειρακίνη. Δεν πρέπει να τα περιμένουμε όλα από την ανώτερη δύναμη. Πρέπει να βάζουμε και εμείς το χεράκι μας. Και έννοια σας, στο κοντινό μέλλον, τάκ, θα τρίβετε τα μάτια σας. Αγαπητοί μου, σας εύχομαι με όλη μου την καρδιά να είστε πάντα καλά και να έχετε όλα τα καλύτερα.